φεύγουμε να πάμε να συναντήσουμε την ψυχή του Εύζωνα που αυτές τις μέρες χτυπάει δυνατά στο Καστελόριζο. Πάμε να συναντήσουμε τη φωτογράφο, την κυρία Δήμητρα Χατζιαδάμ, για να μας μιλήσει για αυτή την έκθεση φωτογραφίας. Τι κάνετε? Γεια σας και μια μεγάλη καλησπέρα σε όλο το Καστελόριζο, αν μας βλέπει αυτή την ώρα. Καλησπέρα. Από το πανέμορφο Καστελόριζο. Μιλήστε μας για αυτές τις φωτογραφίες και τι είναι αυτό που θα δούνε, τις βλέπουμε, έτσι βλέπουμε πίσω σας, θα τοποθετηθούν. Είναι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια που γίνεται οι Εύζωνες να ταξιδέψουν στο Καστελόριζο, οι φύλακες των Αφανών. Αυτή η ψυχή του Εύζωνα που είναι μοναδική και πάντα μας προκαλεί δέος και μεγάλη συγκίνηση. Όντως, αυτό είναι αλήθεια. Η προσπάθεια εδώ πέρα είναι συνδυασμένη με την απελευθέρωση του νησιού που είναι στις 13 Σεπτεμβρίου και αύριο είναι μια μέρα που γιορτάζει το Καστελόριζο. Θέλησα να παρουσιάσω τους Εύζωνες με τις στολές τους και με μαρτυρίες από το βίωμά τους στην Προεδρική Φρουρά και με φωτογραφίες σε όλο το λιμάνι. Έχουν τοποθετηθεί λοιπόν σε όλο το λιμάνι 12 λάβαρα, τα οποία τα συγκεκριμένα λάβαρα έχουν ταξιδέψει στη Μελβούρνη, έχουν παρουσιαστεί στο μετρό του Συντάγματος για ένα μήνα και τώρα εδώ. Ο σκοπός πραγματικά είναι να ενθουσιάσουν τον κόσμο, να ενισχύσουν την πίστη τους, την ελληνική, θαυμάζουν, πραγματικά έχει τουρισμό, να θαυμάσουν οι τουρίστες, οι επισκέπτες στο νησί και έχει πάρα πολύ καλή αποδοχή γιατί οι περισσότεροι, τουλάχιστον από εδώ πέρα, είναι Αυστραλία και γνώριζαν το όλο θέμα και ήταν πολύ ενθουσιασμένοι με όλο αυτό που βλέπανε στο λιμάνι. Και βλέπω ότι οι φωτογραφίες είναι και με διαφορετικές ενδυμασίες παραδοσιακές, πέρα από αυτή που γνωρίζουμε όσοι έχουμε βρεθεί και έχουμε δει τους Εύζωνες της Προεδρικής Φρουράς. Είναι και οι χειμερινές, έχετε τραβήξει διάφορες φωτογραφίες, σωστά? Είναι ακριβώς, είναι όλες οι στολές που φορούν οι άντρες της Προεδρικής Φρουράς. Είναι 7 στο σύνολο αυτή τη στιγμή. Είναι τα επίσημα λευκά, είναι το αξιωματικού, τα καθημερινά και τα παραδοσιακά. Μάλιστα αύριο που είναι και ο εορτασμός έχουν τοποθετηθεί 2 τα παραδοσιακά στο Ηρώ που περιμένουμε και τη στρατιωτική ηγεσία, τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας, οπότε θα κάνουμε και μια περίγηση στο λιμάνι. Πάρα πολύ ωραία κίνηση και με πολύ υψηλό συμβολισμό εκεί στο Καστελόριζο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, τυχεροί όσοι βρίσκονται εκεί και μπορούν να τα δουν από κοντά.